Καλά, τέλειο! Εδώ τώρα που είμαστε στο Καναδά, πήγαμε σε ένα μαρίλα. Κοίτα τώρα! Και όχι, ξέρεις αυτό, τα θαλάσσια λιοντάρια που είναι στη θάλα. Από τα σπίνια που ήταν πολύ μικρά, δεν ήταν μεγάλα. Είναι και άλλα δύο εδώ. Φανταλάτε τα βία. Γιατί πάνε, ξέρεις, την κάνουν μαζί και τα δύο, ταυτόχρονα. Βίντεο τραβάω, δεν προλαβαίνω φωτογραφία. Τράβα. Καλά, τι ωραίο είναι.